επεισόδιο. Ποιο επεισόδιο, ποιο νούμερο ήταν? Το 12. Το 12 επεισόδιο. Ναι. Το 10ο επεισόδιο το πρώτο από εμά. Ήταν πάρα πολύ ωραίο και έχει μια πολύ ωραία σκηνή που. Ποια, τι σκηνή? Έπαιζε ο Μάριος στο Θανασίου. Όχι, τη σκηνή του. Για πες. Πήγαμε κάτω το. Έπαιζε ο Μάριος στο Θανασίου σε μια πάρα πολύ ωραία σκηνή. Δεν έβγαζα εγώ τα μάτια μου σήμερα. Όχι, όχι, άλλη ήταν αυτή. Ποιοι ήταν? Παιδιά, δεν έχω δύο κάμερες, σιγά σιγά. Αθηνά, για πες. Δεν θα πω τίποτα σήμερα, δεν τρέπομαι. Πώς σου φάνηκε η ερωτική σκηνή που είχε σήμερα? Πάρα πολύ καλή. Δεν έχω κάτι κάτω το τραπέζι να κρυφτώ. Ρώτα λίγο σε παρακαλώ αν είδατε το επεισόδιο. Α, ναι, πες. Δεν κάτω πόσα είναι μέσα αυτή τη στιγμή. Πόσα είναι? Όχι, είναι αρκετή μέσα. Είναι αρκετή. Ορίστε. Και κάτσε να χαιρετήσω και το. Μπορούμε να κάνουμε μαζί live. Γεια σου, Α, Θανάση. ναι. Τι να κάνουμε μαζί, Λев, τι εννοείς? Ταυτόχρονα. Ερωτήσεις. Να καλέσω και να κληθούμε. Ωραία, κάλεσε Έχω και με. τη Vivian εδώ σε απευθείας μετάδοση μηνύματα. Κάλεσε με. Να χαιρόμαστε το Σπύρο στην υγειά μας, λέει. Να χαιρόμαστε στο Σπύρο στην υγειά μας. Με κοακόλες, δεν στην ίδια μου. Ξεροσφύρι. Κάτσε να μπω να σε δω. Αυτό το live περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Πω, παιδιά. Τι- Δεν σας απαντάει κανένας αν Γράφει βρείτε κάποιος εσύ. αν είδατε το επεισόδιο. σε Live, να παρακαλώ. μπήκα. Ναι, γράφουν πολύ. Ναι, τι έκανε? Οδός. Τι έκανε? Με βλέπω τώρα δηλαδή. Τι μας βλέπεις τώρα, αφού εγώ δείχνω εσένα? Αλλά εγώ βλέπω εσένα. Πώς βλέπεις εμένα, Μπήκε σε σένα, στο live σου. αφού βλέπω. Request Για άμπαλος που to είστε. join. Send request. Α, τώρα θα μιλάτε μεταξύ σας. Ναι. Ωραία, και τι κάνω εγώ τώρα? Ξέρω. Α, καλά είναι πολύ. Αυτή η τεχνολογία. Τόση πολύ. Όλα με στο Γιάννη. Έχει πολλά μηνύματα. Ακούω και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίσεις τη γνώση στο φως. Και όλοι να λένε. Όχι. Το ένα. Όχι. Κάνε ευχή. Ευχή. Έλα, με γέμισες τρίματα. Έλα, πες τη δυνατότητα σου να βλέπεις, 28%. Τι, θα τελειώσουμε το live τώρα, έτσι? Όχι, Ερωτήσεις. Πρέπει να κάνουμε. Πόσοι είμαστε εδώ, 1, 2, 3, 4, 5 ερωτήσεις θα απαντήσουμε. Ναι. Γρήγορα το υπολογίζω. Ωραία, ρε κοπελιά, παίρνω συγγνώμη τώρα. Και πώς θα κρίνω σε ποιο θα απαντήσουμε? Σε όλους θα απαντήσεις. Στις 5 πρώτες. Μου λες λίγο τι σου γράφουν από Θα κάτω. βάλει γκολ η Μπράγκα. Θα βάλει γκολ η Μπράγκα, ρωτάει. Δεν θέλουν να ακούν. Όχι, δεν θα κάνουμε εμείς ερωτήσεις. Ο κόσμος θα τις κάνει. Λοιπόν, θα σας πω, περίμενα. Λέει είστε τέλει, καλησπέρα με τη σειρά, καλησπέρα στην παρέα. Γεια, σας αγαπάμε πολύ. Γεια σου Γιάννη Καπετάνιε. Βλέπει, ρε. Καλά. Γεια σας παιδιά, είστε καταπληκτικοί. Τάκη, από άλλο σύριαλ. Σας λέμε συνέχεια, καλησπέρα, ωραίο επεισόδιο, υπέροχη. Η κάμερα δείχνει κάτι άλλο. Εμένα. Ναι. Φάτσα σου. Ρε φίλε, συγγνώμη, ωραία. Κρατάω εδώ. Δεν μπορώ να διαβάσω μηνύματα τώρα. Αφού δεν με βλέπω. Γύρνα το Ωραία, διάβασε εσύ. Πιέρος Ανδρακάκος, join. Τι. Γεια σου Πιέρο. Γεια σου Πιέρο. Μας είδες. Σε είδες, βασικά. Σε Εμείς είδες. μιλάμε, αυτοί δεν μπορούν να μιλήσουν. Δεν κάνουν τίποτα. Όχι, Απλά τίποτα, γράφουν από αγάπη κάτω. μου, δεν ξέρει καθόλου από τεχνολογία. Δεν μπορώ, θέλω επόμενο επεισόδιο. Ω, Γράφει η Facebook. Εφη. Τι κάνει η Εφη? Υπέροχο επεισόδιο. Ναι. Η Εφη Ρε παιδιά, Κομμάτια. είστε υπέροχοι. Ωραία σειρά. Σας βλέπω Εμένα, συνέχεια. Με Κάτσε. δείχνεις τώρα καλά εμένα. Κάποιος λέει Τάκης, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Είναι για την πολυκατοικία. Όχι, βλέπω αντένα. Ποια είναι τα πρώτα σχόλια? Τώρα καλά Λάθος και πάω. εσύ. Μπερδεύτηκα. Τα Πάω πάνω ή τελευταία. κάτω? Όχι, τα τελευταία πήγαινε εδώ. Ποια εδώ. είναι? Α, ωραία, Εδώ ωραία, είμαστε. Δεν Ωραία. βλέπω τίποτα. Γιάννη, πώς σου φάνηκε το επεισόδιο? Ήταν πάρα πολύ ωραίο το επεισόδιο και η ερωτική σας σκηνή, παιδιά, ήταν πάρα πολύ ωραία. Ω Θεέ, ω Θεέ. Μην μιλάς, γίνα από την άλλη. Όχι, γιατί ρε, ήταν πάρα πολύ ωραία σκηνή. Εγώ ήρθα για το μιλφέι. Και έχω γονέα εδώ ότι θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο. Πότε είναι? Αύριο. Αύριο στις 10:30. Δεν βλέπω ότι γίνεται χαμός λέει. Εγώ δεν βλέπω άμα γράφει κάποιος κάτι. Καλέ, όλο και αυξάνονται όμως οι θεατές μας. Καλησπέρα, μάτι σύριαλ. Καλησπέρα στην παρέα. Γεια, σας αγαπάμε Τι πολύ. δείχνεις τώρα, τι το... Γεια σου Γιάννη Καπετάνιε. Κάτι λένε για σένα. για- Συγγνώμη, αύριο για το μαγαζί σου λέγανε. τι ώρα έχετε γύρισμα? Να το βάλω τουλάχιστον κάπου εκεί, αλλά δεν θα Κάτι βλέπω. δεν πλήρωσα, δεν θα βλέπει. 10. Αυτό δεν γυρνάει. αυτό έχω. Δεν γυρνάει self. Γυρνάει. Γυρνάει. Εδώ. Νάτος. Νάτος. Ωραία, να το βάλω κάπου εδώ ρε παιδιά τουλάχιστον. Μπράβο. Ωραία, Μες να στο βλέπεις. ποτήρι τώρα, μην ξανά έχω κινητό μετά. Πες το ποτήρι κάτω.
Μαλακία θα κάνω τώρα. Σίγουρα. Οριακά να πέσει το ποτήρι. Περιμένετε. Πιο μακριά, πήγαινε μακριά. Όχι, βρε, κάνουμε εδώ πέρα διάφορες ερωτήσεις, αλλά είναι πολλές ερωτήσεις. Τι να πρώτα απαντήσουμε. Ωραία. Θα δούμε live πώς το έχετε. Είδε το επεισόδιο. Το είδε. Όχι, όχι, το Milfake. Δεν νομίζω ότι μπορώ να τα καταφέρω. Έτσι και πέσει το ποτήρι. Χρόνια σου πολλά, να σε χαιρόμαστε. Χρόνια πολλά, καμαράκι Και μου. τώρα έτσι μεταξύ μας που μιλάμε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Εθνούλα κι άλλα. Καλά, είναι πολύ ο κόσμο. Τι είναι αυτό. 10 εδώ. Τώρα μου το λέω πέρα τώρα. Το βρίζουμε στο live ή όχι? Ναι, Κοίτα τώρα, Και να πούμε αν το ότι- αποθηκεύσουμε, όχι, αλλά μπορούμε να το Άνετα, διαγράψουμε. έσοδο όπως δεν το βλέπεις παίζει. τώρα και Η Βίβιαν δυστυχώς δεν μπορούσε να είναι σήμερα μαζί μας εδώ στην παρέα μας. Ούτε ο Κώστας ο Φαλελάκης δυστυχώς. Ναι. Ναι. Ναι, αλλά Ούτε ο Αλέξης. Άρχισε να ακολουθεί. Είστε τέλειοι. Όχι, παιδιά, έχουν μείνει τα σχόλια τέτοια. Εντάξει, ναι. Απλά θα μας βλέπετε να τρώμε τούρτα. Ναι. Και δεν του λένε Milfake. Κωνσταντινίδης, πάρα πολύ ωραίο, διαφήμιση. Το ποτέ της πάλι προϊόντος. Ναι, Δεν εσύ. πάω πολλά, φίλε. Λένα, έλα λίγο εδώ, δεν έχεις Έλα, εμφανιστεί, Λένα. έλα λίγο. Σε θέλει ο κόσμος. Βλέπουμε αρένα, τρώμε Milfake και περιμένουμε να βάλει γκολ η Μπράγκα. Ναι. Ο Ντράγκα, να βάλει γκολ ο Ντράγκα. Όχι! Μην το σπρώχνεις πολύ το ποτήρι, κρέμεται. Ρε εσύ, μια μήπως κρεμμύδα. είναι λάθος αυτό που έχω κάνει. Πού είναι τα πρώτα, τα σχόλια που γράφουν τώρα. Κάτω πρέπει να Δεν είναι. ξέρω. Εσύ μου το πήγες πάνω. Α, ναι, γι' αυτό Δεν δεν ξέρω, βλέπω δεν τίποτα. ξέρω. Παιδιά, έχουμε Μόνο ρωτήσει. Instagram, τι είσαι, influencer. Παιδιά, δεν ξέρω πολλά εγώ. Λένα Θεάρα. Είμαι και εγώ νοικοκυρά, σαν την. Τώρα βλέπουμε, τώρα βλέπουμε. Α, είδες τώρα βλέπω. Αχ, παιδιά. Με Τώρα ποιον βλέπουμε τα πες σχόλια τι live. είναι. Θα ζήσεις. Απάντα τώρα. Κανείς μας δεν θα ζήσει, παιδιά. Έτσι το λέω. Όλοι θα πεθάνουμε κάποια στιγμή. Γενικά, αυτό είναι το νόημα της σειράς. Και της ζωής γενικότερα. Τι θα γίνει με Έλενα Νικόλα. Καλά Τσιμιτσέλη θα στον πάει. Κοϊτό. Καλά θα πάει. Πού είναι η Λένα Κατερίνα. Θεάρα. Όλοι γλυκά όμορφη παρέα. Κοιμήθηκαν. Θα παντρευτείτε. Γιατί ρε Έλληνα, τι έκανα. Παιδιά, να σου πω κάτι, μην πάνε με 5 ερωτήσεις. Όποιος ρωτάει θα απαντάμε, ό,τι θέλουμε. Ναι. Ωραία, τι ρωτάω. Σμαράγδα Καρύδη, τι μας λέει, πού είναι η Σμαράγδα? Στην άλλο σιγά. Αλλά είστε πολύ όμορφοι. Είστε οι τρεις σας, για ποιο λόγο. Να. 4 είμαστε. Λείπουν άλλα 20. Είναι 5. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Νάτι εδώ. Νάτι. Τα μαλλιά είναι όλα. Ωραία το μαλλιά σήμερα. Ναι. Πολύ ωραία. Μη είσαι στην πιέρωση τώρα. Όχι, μπήκε, μας βλέπει. Δεν κοιμάται. Όλο και αυξάνονται, ξαναλέω, Έτσι γίνεται και η σειρά. Και στα live συνήθως κάποια στιγμή βαριέσαι, σωστά. Σωστά, πολύ. Σωστά. Εμείς όμως σήμερα θα κάνουμε τις 5 το πρωί live. Για να δούμε ποιοι θα κρατηθείτε. 8 η ώρα γύρισμα. Νεράκι έφερες, παιδί μου. Εγώ το πάμε λίγο πίσω. Δεν το πίσω. Για να φαίνονται και τα... Μια χαρά είμαστε. Πώς το βάλω. Τι παιδί μου. Τα σχολεία. Όχι ρε, για την άκρη. Έχεις κάτι να το βάλω. Μήπως. Όχι, Ναι, να έρθουν πιο κοντά. Παίρνω αυτό εδώ. Δεν έχει ευρυγόνιο, σε αυτό. όχι μωρέ, είναι. Ναι, δεν έπαθε τίποτα. Να ρωτήσω κάτι. Δεν ξέρω, φαίνεστε. Τα σχόλια. Αν γυρίσει Δεν πλέον. πειράζει. Το Αν δεν γυρίσει πάνε Δεν θα κάμερα, βλέπει. να δεις κάτι. στο κουβερτάκι ρε φίλε. Αν γυρίσει Να κάμερα, διαβάσω. Θα μας αλυστούνε. Λοιπόν, διαβάζω, εντάξει. Ναι, δεν το Δεν κρατάω. νομίζω. Φαίνεται ότι βλέπουνε... Έλα, για βάλ' το τώρα εδώ. Ωραία, κάτω και λίγο για κουράσκα. Γιάννενα. Από Γιάννενα. Από Γιάννενα. Είστε όλοι καταπληκτικοί. Μην τρώτε, ζηλεύουμε. Μην φεύγει, ναι, αφού γιορτάζουμε το σπίτι. Λενάρα Θεά. Σπύρος έγινε 42. Α, ναι. Χριστός, βλέπουμε στο Σίδνεϊ. Αυστραλία μας βλέπουνε. Πώς μας βλέπουνε? Αυστραλία. Η Σοφία που είναι. Hi, how are you? Τι ώρα είναι τώρα. Speak England very Η Σοφία δεν είναι εδώ. Έχει πάει με τον Κοσμά. Γνώμη για ναυάγιο. Πάρα πολύ ωραίο. Αλλά παίζουν διαφορετικά μια διαλογή. Το ναυάγιο είναι πολύ... Να. Είναι πολύ ωραίο. Από τις 12 παρά 10 και μετά. Λοιπόν, λένε να δώσουν αυτό. Χρόνια πολλά. Γιάννη, κάνε το γέλιο από... Δεν Έλα, μπορώ. πάρω μια καλιά, δεν είναι άλλα. Δεν μπορώ. Αγαπάμε Φρόιντ. Σας βλέπουμε από Μυτιλίνη.
Φρόιντ. Δοκάρι, ρε. Η καλύτερη παρέα. Για να σου πω κάτι. Κρίμα είναι αυτό που συμβαίνει. Γιατί? Συμπόνεσαι με Γιάννη, το- ρίξε το συμπόνεσαι με γέλιο λίγο από ζώδιο. την πολυκατοικία. Τι να κάνω. Κάνε το γέλιο που έχετε στην πολυκατοικία, μάλλον. Θα κάνω μια καλοτούμπα. Παιδιά, σας πειράζει να κάνω ένα τσιγάρο? Στον Bachelor που λέγανε, που γράφουν στο Twitter, ο Εξημιτσέλης να τραγουδήσει το ένα συγκεκριμένο γράφουν όλοι. Πού, τι έχεις κάνει? Το Bachelor. Ένα βίντεο κλιπ που Όταν τραγουδούσαμε, σε ποιο βίντεο λέγανε κλιπ παίζει? να πούνε το Εξημιτσέλη να τραγουδήσει το Με την από αποστολή λάμδα. ο Ζώτης. Όχι, λέω. Από λάμδα. Α, αυτό. Τι ήταν αυτό? Εντάξει, αν είσαι μικρός τώρα. Τα τσιγάρα μου που είναι. Έλενα, θα κάνεις παιδί με τον Νικόλα. Απάντησα. Εσύ θα απαντήσεις. Αν θες να κάνεις Θα μου παιδί. κάνεις παιδί. Αν θες να κάνεις παιδί. Όχι, αυτή θέλει. Η Έλενα θέλει. Ο Νικόλας θα μου κάνει. Δεν ξέρω αν μπορώ, γιατί με τόσους που έχω πάει σε αυτή δεν θα προκάνω, μάνα μου, δεν ξέρω. Με τη γιατρό θα πας στη σειρά. Είστε καταπληκτικοί. Μπράβο, φιλούμπες. Από Σέρες. Καλά, πριν ήταν από Σίδνεϊ, δεν έκανε. Όλα ενθουσιάζεται. Από Μπραχάμι! Θες και κάνουμε πίσω στο ραδιόφωνο. Φοβερή σειρά. Νικόλας από Δεν Σπέτσο. ξέρω το Άλκη, μην πεθάνεις. Κάνει ένα δικό σου. Αυτό. Άλκη, μην πεθάνεις. Όχι, εντάξει, αρκετά το δείξω το πρόσωπο. Θέλουμε λίγο από τον κύριο. Ναι. Δεν πρόλαβα. Α, Α, πάει πίσω. Μπορείς να δει. Από τον κύριο. Τι λέει? Ποντιακή. Ποντίκι. α, εσένα. Α, να. Έλα. Παίζει μπράγκα τώρα. Ποντιακή. Πού είναι το... Ποντιακή, Σπύρο. Ποντιακή. Παιδιά, θα το κόψω το live. Πού είναι τα τσιγάρα μου? Όχι, θα κάνει βασιλιά. Δεν συντροφής. Έλα ρε. Τα κρύψες πίσω για το live. Πάμε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, Σπύρο, πώς είναι να υποδίεσαι κάποιον που ξέρεις ότι θα πεθάνει? Εσύ πώς είναι να ζεις μια ζωή που ξέρεις ότι θα πεθάνεις? Ωραίο. Ότι σκέφτηκε κάποια στιγμή προχτές, αν μου κάνει αυτήν την ερώτηση, τι θα απαντήσω. Το έχει έτοιμο. Άλλη ερώτηση. Να περνάτε όμορφα από χορτάτη Θεσσαλονίκης. Δεν το πες καλά όμως. Ναι, έχεις δίκιο, δεν βλέπω κιόλας. Δεν τα γυαλιά μου. Γιάννη με Γιάννη! Αυτά δεν. Γιάννη, σου λένε. Γιάννη. Γεια. Καμίλος τον έχω γιατί ακούω σπαρτιά της. Σπύρο, είσαι κούκλος. Ευχαριστώ. Όχι, δεν το γράφει το. Το πει μόνη της. Γουστάτε. Θέλουμε κι άλλες μέρες επεισόδια. Ναι, Θα βάλουμε τώρα. δυστυχώς δεν είναι εύκολο αυτό που λέτε. Δεν είναι εύκολο. Γιατί παίρνει πολλές μέρες το επεισόδιο. Για να τόσο πάρω το Και αποτέλεσμα. εγώ θα ήθελα να είχαμε και την Παρασκευή όπως Και την Παρασκευή, Θα την ήθελα. Αλλά δεν θα μπορούσα να το βγάλω. Αγάπη, νιώθεις καλά που δίρεξε το μισό βελπέδι στο ποτήρι μου. Σου θυμίζει κάτι. Σου θυμίζει κάτι. Αθηνά Θεάρα. Ανεράκι ζήτησες, φτύνεις, παιδί μου. Να μην μας ματιάσει. Δεν θα σου βάλω, δεν θα σου βάλω στο ίδιο. Πέσα εκ τους καρπούς. Δεν μπορώ να δω. Με φτύνουν όλοι. Σε φτύνουν, Αθηνά μου όλοι. Γιατί μέσα. Να σου θυμίσω. Αθηνά, ποιος σε φτύνει? Το ζουμάρι κιόλας. Αποκλείεται. Πώς είμαι. Κάτσε και Μάριε, Μόλις έχω χτίσει 6 το πρωί. Μάριε, Έλα αγαπή. σας αγαπάμε. Μας αγαπάτε. Και εμείς σε αγαπάμε. Ξέρεις θέλω. Τι? Έχεις τα υψί. Τι είναι αυτό? Ωραία. Τα υψί τι σημαίνει? Εγώ και πάρω. Α, τι έχεις Γιάννη εσύ? Είναι στο ίδιο Γιάννη, τι έχεις εσύ? Έχω Type-C και Powerbank. Έλα ρε. Εγώ έχω GPS Τι αδικία. και Και, MVP. και... PDF και MRB. Και R&B. Αχ, παρακολουθώ και εγώ ένα live. Θα το δω. Συμφωνώ και μία. Κοίτα τι ωραία. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Σπύρο, πώς νιώθεις που είσαι μια καμιλοπάρδαλη? Είμαι μια Απ' την Ορεστιάδα σας, φιλιά. αλήθεια. Ναι. Ένα δάκρυ κύλησε. Είναι από εκεί ο Σπύρος, Γι' αυτό λέω για ρε. το Σπύρο, ρε. Δεν το λέω γενικά για τον άνθρωπο, το λέω για το Σπύρο. Δεν έκανε τίποτα. Ωραία, Έκανε παιδιά. έτσι. Έχετε κουνούπια εκεί πάνω,
Η ζωή θα φύγει από τη μέση, λένε. Ποια είναι η ζωή? Η ζωή. Εσύ έριξε το δικό μου στο whisky μέσα. Πόσα επεισόδια μπροστά είναι τα γυρίσματα. Κοίτα, ο γάμος γυρίστηκε χτες νομίζω. Σε link θα πούμε. Live θα παίζουμε. Όχι, είμαστε μπροστά. Γιατί από ό,τι ακούσατε. Μια σκηνή εδώ πέρα που κάναμε ήταν καλοκαίρι, παιδιά. Είχε και τζιτζίκια, ας πούμε, τα ακούσαμε όλοι. Αλλά είμαστε αρκετά μπροστά. Αλλά τρέχουν τα. Έλενα, κάτι για καλύτερες από όλες. Καλά. Συμφωνώ. Εντάξει, αντικειμενικό. Από Αυστρία! Τι λες ρε φίλε, έτσι Μιτσέλη, τι followers έχεις. Θέλουμε να σε Από Σπάρτη, από Γερμανία, Γέρακα. Πού τα βλέπεις εσύ? Τιτάνες μόνο, λέει. Να σου πω κάτι. Ποιος το λέει το Τιτάνες? Καλησπέρα από Γήθιο. Για να μην κουράσετε. Πάρ' το στήριστο και θα διαβάζουμε τα σχόλια από εδώ. Α, ναι ρε εσύ. Ο Κάρμες, ναι, εντάξει, οκ. Αύριο, τα λέμε αύριο. Ποιος Ναι, είναι? παιδιά, Ξέρω γεια αυτό, σας. ξέρω αυτό. Σε πιανού το σπίτι στις Λένας, παιδιά. Να σας πούμε διεύθυνση. Αυτό. Θέλετε διεύθυνση, παιδιά. Όχι. Αριστομένους 32. Παρθένα Ποροσίτου μας στέλνει. Παρθένα, γιατί δεν κοιμάστε για ώρα. Έχει γύρισμα, μουρμούρα. Ναι. Ρε εσύ, πήγαινε λίγο πιο Ο Αθανασίου, κοντά. όσο μεγαλώνει ομορφαίνει. Να το. Πού να το δείτε όταν φτάσει 80. Τώρα φαίνεται. Είναι πλάγια, ρε. Λενάκι μου. Θα πάθουν τα τραγουδιά σου μια. Ποιος μου, ρε. Καλησπέρα από Λονδίνο. Πλάγια. Ωραία, κάτω όλοι κατακόρυφο. Όχι έτσι. Φιλιά από Ξάνθη. Αθηνά σε ακολουθώ από Είναι που έχουμε τα gadget εδώ πέρα. Έλα, να φέρω νερό, θέλετε? Εγώ σίγουρα Ναι, με το τα θέμα παιδιά. Θέλει τα είναι άλλα μην πει πόσο είναι τώρα. Α, θα φέρω και τα άλλα. Τι άλλα, είσαι άλλα. Έφερε ο Μάριος. Τι έφερες? Α, ο Γιώργος. Τρίγωνα. Ο κάμεραμαν. Γεια σου Γιώργο. Γεια σου, παιδί. Και εγώ να μιλήσω για τον Αθανασίου, λέει η Νικόλ Παλαγιώτου. Όχι, Νικόλ, δεν θα μιλήσεις. Αγάπη μου, δεν Δεν θα χρειάζεται, μιλήσεις, αγάπη μου. Νικόλ. Καλησπέρα από Άμστερνταμ, λέει η Νικόλ Παλαγιώτου. Κάνε Εδώ μισοκόλλη. και ιδιαίτερα, παιδιά. Τώρα σε έφερε τρίγωνα παροράματος. Ναι, ρε εσύ. Μαζί με το μιλφέιγο όμως, τα έφερε ο ίδιος Δεν άνθρωπος. παίρνω Πού τέτοιο. να βρω τώρα εγώ όρεξη να φάω τρίγωνα. Να βρω ένα φιλαράκι. Η Νίκη. Η δικιά μας Νίκη. Ναι. Τι αν πες και ο Ολυμπιακός, δεν σε νοιάζει εσένα, τόσο πολύ. Όλη την ώρα. Έλα. Παιδιά, όλους τους έχω βρει, κάτι θα παντρέψει τον Άρικη. Δεν ξέρω. Ω, Τώρα αύριο. Α, εσείς τι Αύριο. πιστεύετε ότι θα γίνει? Αύριο. Αφού έχουν δει τρέιλερ, ρε. Αύριο θα δείτε. Θέλει και βλάχες και να πάρω. Τσιμιτσέρι στο. Δεν θέλω να μου. Καλησπέρα από Καναδά. Αυτό θα κάνουν τώρα, δεν θα κάνουν Ναι, κάνε ερώτηση δεν θα κάνουν. Αυτό είναι δικό μου φαντάζομαι. Ρωτήστε κάτι και σου κάρασου να απαντήσει θέλει. Ναι, περίμενε. Εμάς μας αφορά. Θα ρωτήσουμε εμείς από τα τέσσερα. Να σου πω κάτι. Α, ναι. Τι δεν σας αρέσει αυτή τη σειρά? Ωραία, Που παίζουν, τέλεια. που συμμετέχουν. Παιδιά, το πρώτο από εμάς. Ο Γιώργος λέει δουλεύουμε αύριο. Παιδιά, να σας πω κάτι. Γιατί δεν το αφήνουμε να το κάνουμε reality. Αφήστε εκεί πέρα την κάνουμε και να κάνουμε σκουμπέδες. Εμείς θα το πάρουμε μαζί και στο γύρο το πρωί. που λέμε τα Θα ωραία. κάνω όλη τη διάρκεια του τρίτου. Αυτά που λέμε τα ωραία. Θα σου πω πώς θα γίνει μετά. Θα μπω κι εγώ λίγο, Πες και εσύ Θα λίγο. κρύψω το γλυκό που τρώω. Γιατί μόνο εγώ τρώω τρίγωνα παροράματος. Δεν ξέρω, γιατί θα φάω την κρυμμένη που άφησες, Νικόλα μου. Ρωτάνε αν θέλετε είστε μαζί. Ρώτα Τι το να τέτοιο. απαντήσω εγώ τώρα. Ρώτα τον κόσμο. Αυτό για την ώρα που έχετε. Μήπως Γιατί δεν προεξίες λέω. τους αρέσει να είναι. Μήπως, ναι, ερώτηση. Σωστά. Μήπως παρά είναι αργά το σύριαλ για σας? Για αυτούς ειδικά που είναι και στο live στις 12 και 20. Γιατί για μας είναι. Εγώ είναι πριν τον ήλιο, ρε παιδιά, να μην το είδανε. Φουλ γοητεία ο Αθανασίου. Όσο πρέπει που είναι δίπλα μου και Λες και παίρνουμε μπουκάλα είμαστε. είναι δίπλα μου και να κάνω. Πόσα είναι όλα μαζί τα επεισόδια. Απαντήστε. Περίπου 60. Μάλλον 60. Για το οποίο είχε στηθεί ένα ολόκληρο σχέδιο, τουλάχιστον με τα δεδομένα που έχουμε. Όχι, μια χαρά ώρα είναι. Στον κύριο Μια χαρά. Το Γιάννη πεινάει. Όχι, απλά θέλουμε μεγάλο επεισόδιο. Όχι, με κοιτάμε στο στόμα τώρα, δεν μπορώ να πω. Θα το κομπλάρατε. Κάνει πίσω το κάνει. Δεν μπορεί. Όχι, μια χαρά λέει, ναι. Εγώ είμαι εντάξει με την ώρα. Θα μπορούσε βέβαια να είναι και πιο νωρί. Πιο νωρί, ρε παιδιά, και να είμαστε όρθιοι. Παιδιά, πάμε 50 σύρια, πού να χωρίσουμε. Εγώ βάζω τα παιδιά για ύπνο, οπότε με βολεύει η ώρα. Και εγώ το ίδιο. Ωραία. Εντάξει, για σένα το κρατάμε. Ωραίο είναι, πρωινό ξύπνημα. Ούτε τα παιδιά λέει και το βλέπουν ήσυχοι. Καλή. Η Vivian που είναι. Δεν μπορούσε να είναι σήμερα. Λέω το πρώτο επεισόδιο, λέω όταν θα είναι στο εκδοτικό σου, σου έρχονται όλοι στο μυαλό. Δεν μου αρέσει η ερωτική προτίμηση στο Αθανασίου. Όπα, θα τα αλλάξουμε. Να αλλάξουμε άντρα. Άλλον. Όχι, ωραίος είναι ο... Καλώς. Ας απαντήσουμε Τι θέλει, σοβαρά. ο Ας απαντήσουμε σοβαρά. Ωραία. Απάτε.
Καταρχήν δεν είναι ξεκάθαρη η ερώτηση στο αν η ερωτική προτίμηση είναι αν. Πιθανότατα δεν λέει για το συγκεκριμένο, αλλά λέει για τη σχέση του. Δεν θα συζητήσουμε τώρα για ομοφοβία ή όχι, αλλά δεν είναι ότι ανακαλύψαμε στο serial την ποιότητα ή τον τροφό ξαφνικά. Εντάξει, ούτε κάνουμε κάτι τόσο πρωτοποριακό τα παγκόσμια δεδομένα. Κάνουμε κάτι πάρα πολύ normal. Το οποίο έχει απέμφθηση παντού. Δεν είναι ότι μπήκαμε σε μια διαδικασία διερεύνησης. Το θέμα είναι ότι αυτή η σειρά όντως αφορά τον καθένα στην Ελλάδα και παγκόσμια. Στο τι συμβαίνει στους ανθρώπους. Δεν υπάρχει. Βλέπεις τη σχέση ενός ζευγαριού, ας πούμε, στο γάμο. Ο Κοσμάς και η Σοφία. Τι συμβαίνει, ναι. Άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν, οι γυναίκες οι οποίες δεν μπορούν να κάνουν παιδιά για πολλούς λόγους. Είναι ένα πολύ μεγάλο φάσμα. Έτσι κι αλλιώς. Και αυτό που θέλω εγώ να πω τώρα που μας βλέπουν κιόλας είναι ότι γιατί κάποιοι που ήταν το πρώτο επεισόδιο που ήταν με την ανακοινώση με τον όγκο και όλα αυτά. Αυτό το serial μόνο με τον όγκο δεν έχει να κάνει και με τον καρκίνο. Έχει όλα τα άλλα. Για το πώς μια παρέα μπορεί να είναι τόσο καλά μαζί και να στηρίζει ο ένας τον άλλον, που ακόμα και στο χειρότερο πράγμα που μπορεί να σου τύχει, που είναι και κινδυνεύει η ζωή σου, ας πούμε, είναι όλοι ενωμένοι. Και σκεφτείτε. Είναι και ακούνε αυτό τους ώρα. Τους παρτιάτες. Πραγματικά ωραία το καταφέραμε. Μπράβο, μας και είμαστε ειδικοί στα live. Ωραία. Αυτό σχεδόν το πάμε για περιοδία. Και σκεφτείτε και πόσοι από εμάς στην πραγματικότητα, στην πραγματική μας ζωή, έχουμε 5 ανθρώπους δίπλα μας πάντα. Και άμα είναι το ζητούμενό μας, δεν νομίζω ότι συμβαίνει σε όλους μας να έχεις δίπλα σου ανθρώπους και είναι ζητούμενο για όλους τους ανθρώπους. Αυτό μπορεί να είναι ιδανικό αυτό. Δηλαδή στο serial μπορεί να είναι λίγο πιο. Τοπικό. Ναι, τοπικό να συμβεί. Αλλά όλοι έχουν ένα-δύο πολιτικούς που μπορεί να είναι. Το να έχεις τέτοια οργάνωση στην καθημερινότητά σου και να βλέπεις τους πολιτικούς κάθε μέρα και να περνάς τόσο χρόνο, νομίζω ότι είναι σχεδόν ανέφικτο. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό που κάνει αυτό το serial είναι ότι. Δεν ξέρω πόσα άλλα serial, γιατί δεν παρακολουθώ και τα πάντα στην ελληνική τηλεόραση του χρόνια. Είναι ότι δεν ασχολείται μόνο με το τι παθαίνει ο ήρωας, αλλά τι κάνουν οι άλλοι δίπλα στον ήρωα. Δηλαδή, αν κάποιος αρρωσταίνει, πώς περιφερόμαστε σε αυτόν που αρρωσταίνει. Αν κάποιος δηλώνει ότι αλλάζει μια σεξουαλική προτίμηση, τι κάνουν οι υπόλοιποι πάνω σε αυτό. Αν μια είναι τρελή, τι κάνουν οι υπόλοιποι. Και πώς επηρεάζει δεν είναι για σένα, όχι ρε αγάπη, γιατί λέει τρελή και κάνει έτσι. Λένε παιδιά, ο Χατζηαγγελάκης έχει σχέση στη ζωή του. Αν θέλει να απαντήσει μόνος του, είναι προσωπικά δεδομένα. Πόσο θα ήθελα να έχω μια τέτοια παρέα. Το χα τι είναι, είπε χα. Χα είπε. Δεν άκουσα. Έχει δίκιο λέει ο Μάριος, δεν ξέρω τι είπες. Δεν ξέρω τι είπες, λέω. Τόσο ώρα με δίπλα μιλάω, δεν ξέρω τι είπες. Δεν ξέρω, μιλάς πολιτικά. Εγώ πες. Όλοι βλέπουμε τον εαυτό μας στη σειρά ή τους γύρω μας. Παρεΐστηκε η σειρά χωρίς φόβους και κακίες. Απλά έχουν γράψει τι δεν τους αρέσει. Όχι, δεν υπάρχει. Ναι, Δεν λένε. Ο Αθανασίου έχει σχέση, δεν έχει σχέση. Για πάντα. Ως Αθανασίου. Έτσι λένε. Ποια είναι η αγαπημένη σας σκηνή, ρωτάνε. Ωραίο. Η αγαπημένη μας σκηνή. Ωραία, ξεκινά εσύ. Πες εσύ. Η αγαπημένη μου σκηνή εμένα είναι η σκηνή που γύρισα με την Αθηνά στο μπαλκόνι που μου ανακοινώνει κάτι. Τι! Μην πεις πάντα. Δεν θα πω. Εσύ, Μαρία, πες να κάνεις spoiler. Τους αξίζει. Και είναι η πρώτη σκηνή που γυρίσαμε. Ναι. Που βρεθήκαμε γενικά. Εγώ και σας ευχαριστώ που κάνετε αυτήν την ερώτηση. Δεν ξέρετε. Αγαπημένη μου σκηνή είναι η πρώτη που βρεθήκαμε όλοι μαζί. Στο πρώτο επεισόδιο. Στο πρώτο Εκεί. Γιατί ήταν ακόμα στο δέσιμο και σε αυτά. Πάμε σε άλλη ερώτηση. Και προσπαθήσουμε ο ένας να σταθεί στον άλλον επί της ουσίας. Εκεί. Ήταν ωραίο, ναι. Όχι. Προκάλεσες κακό. Τι έγινε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Άνοιξες το όμως δεν πειράζει. Τι είπες πάλι. Συγγνώμη, βγήκα από το live. Τι έγινε. Έδωσε spoiler, αυτό έγινε. Τώρα δεν ξέρω τι να πω. Έλα καλέ spoiler. Σιγά τα ψυχικά μυστικά. Όχι, δεν είναι τώρα αυτό, μου φαίνεται. Γιατί η σκηνή που πάμε και αγοράζουμε την κούνια του μωρού.
Εγώ που τα φτιάχνω με τον Πιέρο. Τι ωραία αγάπη. Ναι, ωραία. Ωραία. Πω. Μην ακούτε τη γιατρό, λένε. Δεν ξέρω γιατί το λένε αυτό. Ποιος είναι Καλέγιος? Ποιος είναι, δεν ξέρω. Κατάλαβα, λέμε. Κατάλαβα. Από ποιον όμως? Από ποιον να είμαι. Του άρχιν το παιδί, δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω τι είναι. Από τον Πελαραβό. Φάει λίγο καλύτερα. Άντε, σπάω λίγο. Εμένα η καλύτερη σκηνή είναι και λέει το 60 επεισόδιο. Εμένα η αγαπημένη μου σκηνή ήταν η ερωτική σκηνή που έπαιξε σήμερα στο επεισόδιο. Λοιπόν, τα φιλαράκια της Τι το είπε? Τα φιλαράκια λέει της ελληνικής τηλεόρασης. Αυτή η επόμενη. Παναγία μου, Έλα, ρε παιδιά. Για μου θέλω να ξαπλώσω. Πάλι καλά που θες αυτό να κάνεις. Ωραία. Λέει, κάνετε παρέα και εκτός σειράς? Όχι. Όχι. Μας τρέψε το live. Είναι η παραγωγή εδώ πέρα δίπλα, δεν σου λέτε εσείς. Στο κρότο που είμαστε εδώ. Αχ, Θεέ μου. Θα το λήξουμε να Ναι, είναι η ώρα, πιστεύω. Έχει πάρα πολλά. Το live κάποια στιγμή γιατί έχουμε να κάνουμε και δρόμο μέχρι τα δωμάτια μας να κοιμηθούμε. Γιατί έχουμε σαν κοινόβιο. Γίνει αύριο η είδηση ότι ήμουν κοινόβιο. Πω, ναι. Όχι, είναι σαν το Big Brother που ήταν κάποτε. Τώρα έτσι είναι τις σειρές. Τους μαζεύουν όλους σε ένα δωμάτιο, κοιμούνται μέσα και πάνε και γυρίζουν. Ξεκινήσουμε αυτή τη πλαγία τώρα για να το λουστούμε σε λίγα χρόνια. Λοιπόν, έλα, έχουμε να πούμε και τα δικά μας. Ναι. Άντε, γεια σας. Παιδιά, γεια σας. Παιδιά, θα ανασύω τι μάλλον. Αύριο 10:30. 10:30 αύριο. Το παιδί είναι του Φίλιππου. Έλα, ρε Αθηνά, γιατί το είπες. Τι να κάνω, κρατιέμαι. Να το κλείσω ή όχι, έχεις να πει κι άλλα. Γεια σου Καναδά, γεια σου Αυστραλία, γεια Γέρακα. Ναι, ωραία. Να μου πει και κάποιος πώς κλείνει. Πώς κλείνει, σπάς το κινητό.